Πρωινό Φρικασέ παρουσιάζει το νέο κινηματογραφικό αριστούργημα του Χριστόδουλου Παπασαλιάρη. Μια ταινία γεμάτη έρωτα. Σε θέλω. Σε θέλω. Σε ποθώ. Μη, όχι. Είσαι τόσο μικρός και ευαίσθητος. Τώρα μπαίνω. Μη σου λέω, είναι σκοτεινά εκεί. Εγώ είμαι το φως. Αχ, λάμπα. Μια ταινία γεμάτη πλοκή. Δώσε μου 2 ευρώ. Ω Θεέ μου, δεν θέλω να σε ξαναχάσω. Θα ξαναφάς πατσά, το ξέρω. Στο υπόσχομαι. Είναι η τελευταία φορά. Δώσε μου, σου λέω. Πάρε, αλλά όταν γυρίσεις, πλύνε τα δόντια σου, γάμο. Είμαι αλλεργική στον τουσλωμό. Μια ταινία γεμάτη συγκίνηση. Τώρα που φεύγω, θα σου αφήσω αυτό. Για να με θυμάσαι. 3 μωρονύχτα. Το φόρεσα μόνο για σένα. Ω mon Dieu, οι κάλτσες του. Τι να πρωτοθυμηθώ. Αποχωρητήριο, πτώμα σε αποσύνθεση, κουνουπίδι. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Η αγάπη αυτή CSI. Μια ταινία γροθιά στον ψυχισμό της νομεκλατούρας. Ένα φιλμ διαμάντι από το μάστορα του είδους Χριστόδουλο Παπασαλιάρη. Σύντομα στους κινηματογράφους από το πρωινό Φρικασέ. Λάμπα.